Καλησπέρα σε όλους σας. Θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι ακούγοντας και βλέποντας όλα αυτά σήμερα εδώ, πρέπει να σας πω ότι είμαι επαγγελματίας ψυχικής υγείας επί 30 χρόνια στο διάχυτο αμψιακό φάσμα. Διδάσκω στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας το διάχυτο αμψιακό φάσμα και στο εξωτερικό. Θέλω, εγώ το θάλπος και το αέρισμα το γνώρισα επειδή ήμουν σε μια επιτροπή του Υπουργείου Ψυχικής Υγείας με τον κύριο Βαρτζόπουλο και τον ψυχίατρο του Τζαβέλα, τον Ηλία, και πέρασε το οικοτροφείο γιατί είχε εξαιρετικά αποδοτικά κίνητρα. Όμως πρέπει να σας πω ότι το διάχυτο αμψιακό φάσμα δεν είναι ασθένεια. Η ασθένεια θεραπεύεται. Είναι ειδική εκπαιδευτική ανάγκη και χρειάζεται στρατηγικές αντιμετώπισης. Και τις στρατηγικές αντιμετώπισης τις προσφέρουν οι επαγγελματίες ψυχικής υγείας, οι εκπαιδευτικοί όλων των βαθμίδων και ταυτόχρονα οι γονείς μέσω από την εμπειρογνωμοσύνη τους. Και είμαστε εδώ σήμερα, σε αυτή την εξαιρετική ημερίδα, απλά και μόνο όχι να καταγράψουμε εμπειρίες, αλλά να δώσουμε το στίγμα μέσα από διαφορετικά δεδομένα και διαφορετικά δηλαδή... Ωραία. Λοιπόν, πρέπει να σας πω ότι έκανα μία μεγάλη έρευνα με το Πανεπιστήμιο της Αθήνας και μελετήσαμε την ψυχική ανθεκτικότητα των γονιών παιδιών με διάχυτο αναπτυξιακό φάσμα. Και τα σημεία ενδιαφέροντος μας ήταν η ενίσχυση της ικανότητας και της αντοχής των γονέων παιδιών με ΔΑΦ και η προσβολή της αποτελεσματικότητας όταν επιχειρούν να διαχειριστούν το πρόβλημα της αυτιστικής διαταραχής. Και όλο αυτό κάτω από ένα διαφορετικό τομέα. Δηλαδή, οι τομείς ενδιαφέροντός μας ήταν η κοινωνική στήριξη, ήταν η επίσημη επαγγελματική υποστήριξη, ήταν η ιδιοσυγκρασία των φύλων και ήταν το άγχος και η κατάθλιψη και επίσης στο Θεό. Και το έβαλα όχι ως κληρικός της Εκκλησίας της Ελλάδος, απλά και μόνο παρατηρούσαμε διάφορα θρησκεύματα στα οποία ανήκουν οι γονείς. Πρέπει όμως να σας πω κάτι το οποίο δεν είναι ίσως και αντίστοιχο και ίσως δεν είναι και ευίωνο. Γύρω από ένα παιδί με αναπηρία χορεύουν 30 με 33.000 ευρώ τον χρόνο. Και όμως ούτε το παιδί τα βλέπει, ούτε οι γονείς τα βλέπουν. Άρα λοιπόν όταν μιλάμε σήμερα για κοινωνική υποστήριξη και ακόμη ρωτάμε αν υπάρχει πρόβλημα, βεβαίως υπάρχει πρόβλημα και βεβαίως τα άτομα με διάχυτο αμψιακό φάσμα μπορούν να εργαστούν. Γιατί το διάχυτο αμψιακό φάσμα είναι υψηλής και χαμηλής λειτουργικότητας. Άρα όταν έχουμε υψηλή λειτουργικότητα, και εμείς το βλέπουμε στο Πανεπιστήμιο της Μεγάλης Βρετανίας, βεβαίως και εργάζονται γιατί μπορούν να διαχειριστούν πάρα πολλά σημεία. Και πρέπει εδώ να κάνω μία παρένθεση πριν προχωρήσουμε για την τρομερή καινοτομία που έκανε η Δόμνα η Μιχαλίδου ως τότε υφυπουργός εργασίας με τον φροντιστή αλλά και με τις μονάδες υποστηριζόμενης διαβίωσης και με τον Υπουργό Υγείας και ειδικότερα με τον Υφυπουργό Υγείας τον κύριο Βαρτζόπουλο, με τον οποίο συνεργαζόμαστε στενά όσον αφορά το κομμάτι της εξαιρετικής ενημέρωσης η οποία υφίσταται. Λοιπόν, πρέπει να δούμε τι σημαίνει λοιπόν ψυχική ανθεκτικότητα. Είναι επίκτητο, δεν είναι εγγενές χαρακτηριστικό. Εξαρτάται από τις υποστηρικτικές σχέσεις των γονιών, αποσκοπούν στην ενδυνάμωση του ατόμου και παρά την ύπαρξη σοβαρών απειλών. Δηλαδή, όταν μιλάμε για ψυχική ανθεκτικότητα, μιλάμε ότι έχουμε δύο μονάδες, την τυπική υποστήριξη και την άτυπη υποστήριξη. Όταν μιλάμε για τυπική υποστήριξη, είναι οι σχέσεις με τους γονείς και με το ευρύτερο κοινωνικό περιβάλλον, και όταν μιλάμε για άτυπη υποστήριξη, μιλάμε για όλο αυτό το σύστημα το οποίο οφείλει να βρίσκεται κοντά στην οικογένεια και δεν υπάρχει. Αυτό λοιπόν κάνει η Θαλπορή Θάλπος, η πρόεδρος, με εξαιρετικό αποτέλεσμα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Γι' αυτό και σήμερα είμαστε εδώ, όχι απλώς για να στηρίξουμε την δουλειά τους, αλλά για να δούμε ακριβώς τα αποτελέσματα και ίσως τις δυσκολίες οι οποίες υφίστανται μετά από συνεργασίες είτε με τα άτομα ψυχικής υγείας, με τους επαγγελματίες, είτε με την ίδια την οικογένεια.
Θέλω να σας πω ότι είχαμε 2 ομάδες, τη μείωση της ψυχικής ανθεκτικότητας, η οποία διερεύνησε τους παράγοντες που προκαλούν το άγχος, την ανησυχία και την κατάθλιψη και την ενίσχυση της ψυχικής ανθεκτικότητας όσον αφορά τον παράγοντα, δηλαδή το υποστηρικτικό πλαίσιο προς χάρη της οικογένειας. Βασικώς μιλάμε για την οικογένεια. Και όλα αυτά τα οποία ακούμε μερικές φορές, ότι ο σταυρός που σηκώνει η οικογένεια, όχι, είναι λάθος αντιμετώπιση. Συγγνώμη, εγώ εδώ δεν είμαι ως φιλάνθρωπος, είμαι ως επαγγελματίας ψυχικής υγείας. Άρα, ως επαγγελματίας ψυχικής υγείας σας μιλάω. Δηλαδή, υπάρχει ζήτημα. Και αυτό το ζήτημα, όσον αφορά την τυπική και την άτυπη υποστήριξη της ψυχικής ανθεκτικότητας, πρέπει να την κατανοήσουμε όλοι μας. Πολύ σωστά λέμε ότι όταν κλείνει η πόρτα ενός σπιτιού υπάρχει πρόβλημα, αλλά θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι το πρόβλημα ξεκινάει από τη γέννηση ενός παιδιού. Γιατί οι γονείς έρχονται στα πανεπιστήμια μετά και μας λένε ότι, ξέρετε, υπάρχει ένα πρόβλημα όρασης, δεν βλέπει καλά, υπάρχει ένα πρόβλημα ακοής και εμείς τους παρατείνουμε τον χρόνο μέχρι που να φτάσουν στη διάγνωση. Ακριβώς γιατί πιστεύουμε ότι η πρώιμη και έγκυρη διάγνωση και η γνώση έρει την προκατάληψη. Αλλά πρέπει να το κατανοήσουμε όλοι μας αυτό. Γιατί μέχρι σήμερα ακούμε ότι ο αυτισμός είναι μία όρατη ασθένεια. Δεν είναι ασθένεια ο αυτισμός. Πρέπει να το κατανοήσουμε. Ο αυτισμός δεν είναι ασθένεια. Είναι μία ειδική εκπαιδευτική ανάγκη και συγγνώμη για την ένταση της φωνής μου, αλλά υπάρχουν λάθη όσον αφορά την αντιμετώπιση, γιατί την ακούνε πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί και λένε «Μα πώς είναι ασθένεια? Αν ήταν ασθένεια δεν έπρεπε να είναι στα σχολεία. Αν είναι ασθένεια, για ποιο λόγο ο δάσκαλος, ο νηπιαγωγός, ο ψυχολόγος, ο κοινωνικός λειτουργός, το ειδικό βοηθητικό και το ειδικό εκπαιδευτικό προσωπικό που πρέπει να στηρίξουν». Αλλάξτε λίγο την εικόνα σας παρακαλώ. Δεν ερευνάται ιδιαίτερα η πατρική παράμετρος, ακριβώς γιατί οφείλεται στις ιδιαίτερες επιπτώσεις του αυτισμού στην ψυχική, πνευματική και σωματική υγεία των μητέρων, παιδιών στο φάσμα του αυτισμού. Και θα σας πω ακριβώς την παράμετρο, και δεν ερευνάται ιδιαίτερα η παράμετρος της πίστης στο Θεό, γιατί όταν την πραγματοποίησα πριν 2 χρόνια ήμουν κληρικός, είμαι επίσκοπος της Ελλαδικής Εκκλησίας, είμαι ο επίσκοπος Τανάγρας, άρα δεν έπρεπε να είναι καθαρά αντικειμενικά και να μην λέγαμε εμείς οι εκκλησιαστικοί ότι ευλογούμε τα γένια μας. Άρα είναι καθαρά επιστημονική έρευνα, η οποία παρουσιάστηκε στο Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ πριν 1,5 χρόνο ακριβώς. Αλλάξτε. Δεν θα μπω στα 7 ερευνητικά ερωτήματα, γιατί δεν νομίζω ότι πρέπει να το δούμε. Αλλάξτε σας παρακαλώ, για να πάμε, αλλάξτε, να πάμε. Έχουμε να δούμε λίγο τον αριθμό των γονιών. 624 ισομορώς κατανεμημένοι αναφύλο, εθνικότητα Έλληνες 97,6, οι ξένοι 2,4, θρήσκευμα χριστιανοί 93,9 και μουσουλμάνοι 6,1, γιατί έγινε σε όλη την υπηρετική και νησιώτικη Ελλάδα και ιδιαίτερα μείναμε στους νομούς Ξάνθης, Ροδόπης και Εύρου. Νομός Εύρου, νομός Ροδόπης, νομός Ξάνθης, νομός Σερών, νομός Δράμας, νομός Καβάλας, νομός Κυκλάδων. Άρα μπορείτε να δείτε ότι πήραμε αντιστοίχηση και σωστό καταμερισμό. Μπορείτε να γυρίσετε παρακαλώ. Το μορφωτικό επίπεδο δεν θα μείνω, γιατί είναι μία παράμετρο στην οποία την εξετάσαμε καθαρά για πανεπιστημιακό κομμάτι. Γυρίστε σας παρακαλώ. Λοιπόν, οι γονείς προσεγγίστηκαν μέσω των καταλόγων των ΚΕΔΗ, τον ΚΕΔΑΣΥ, στο οποίο τηρείται αρχείο με τα παιδιά που δέχονται θεραπεία. Εδώ πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στους ανθρώπους που εργάζονται σε όλες τις μονάδες ειδικής αγωγής, προσχολική, πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια, στα ΚΕΔΑΣΥ, διότι αγωνίζονται, αρκεί όμως να υπάρχει άμεση και σωστή τοποθέτηση των εκπαιδευτικών αναβαθμίδα. Γιατί? Διότι όσο λιγότεροι υπάρχουν, τόσο μεγαλύτερη καθυστέρηση υπάρχει στην διάγνωση και στην αξιολόγηση. Και πρέπει να πούμε καθαρά ότι μόνον ο διαγνωσμένος έχει τη δυνατότητα να δώσει στο γονιό αυτό το οποίο υπολείπεται από όλους τους υπόλοιπους. Την εμπειρογνωμοσύνη των γονιών πάνω στον τομέα και στη δυσκολία την οποία αντιμετωπίζουν. Λοιπόν, τα αποτελέσματα της έρευνας.
Η οικογενειακή επικοινωνία και επίλυση προβλημάτων σχετίζεται ισχυρά με την αξιοποίηση κοινωνικών και οικονομικών πόρων, με τη διατήρηση θετικής σκέψης, καθώς και με την ικανότητα απόδοσης νοήματος και αντιξότητας. Μιλάμε για ψυχική ανθεκτικότητα, που είναι ένα επίκτητο και δεν είναι ένα εγγενές χαρακτηριστικό. Δεύτερον, η γονική θλίψη σχετίζεται με τη δυσλειτουργία αλληλεπίδραση γονέα παιδιού. Με τα υψηλά επίπεδα της μίας θα συνδέονται ισχυρά με τα υψηλά επίπεδα της άλλης. Άρα, όλο αυτό το οποίο ακούγεται όταν κλείνει η πόρτα, υπάρχει πρόβλημα, ναι, υπάρχει πρόβλημα και όταν είναι ανοιχτή η πόρτα. Γιατί πολλές φορές οι γονείς αντιμετωπίζουν τα πράγματα μόνοι τους, χωρίς καμία απολύτως υποστήριξη. Προχωρήστε σας παρακαλώ. Η συνολική οικογενειακή ψυχική ανθεκτικότητα γονιών παιδιών στο φάσμα του αυτισμού σχετίζεται με τη μέτρια κοινωνική υποστήριξη την οποία έχουν οι γονείς. Έχουν μέτρια κοινωνική υποστήριξη μέχρι το 2025 που σήμερα μιλάμε. Δεν λύθηκαν ξαφνικά όλα τα ζητήματα, υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα, γι' αυτό και σήμερα αναζητούμε τη λύση. Και βέβαια η κοινωνική υποστήριξη των γονιών παιδί στο φάσμα του αυτισμού συνδέεται ασθενώς και αντιστρόφως ανάλογα με το άγχος το οποίο βιώνουν. Αυτό το οποίο ξεκινάει από την ώρα της γέννησης με όλη αυτή τη δυσλειτουργικότητα του παιδιού που οι γονείς πάρα πολύ έντονα μας λένε ότι αντιμετωπίζουν διάφορες δυσκολίες. Η οικογενειακή ψυχική ανθεκτικότητα και όλες οι εκφάνσεις αλληλεπιδρούν ασθενώς ως μέτρια και αντίρροπα με το γονικό άγχος, με το οποίο επιβαρύνονται οι γονείς με παιδί στο φάσμα του αυτισμού. Και προχωράμε γιατί ακριβώς δεν είναι εύκολη υπόθεση η ψυχική ανθεκτικότητα. Οι περισσότεροι από όλους εμάς προσπαθούμε να την επικαλύψουμε δίνοντας προτάσεις και πολλές φορές όταν χρειάζεται και θεραπεία. Αλλά προσέξτε, δεν δίνουμε θεραπεία σε ένα παιδί 4 και 5 χρονών, μόνον όταν το κρίνουν οι παιδοψυχίατροι. Ούτε οι εκπαιδευτικοί, ούτε οι γονείς από μόνοι τους. Προχωράμε σας παρακαλώ. Προχωράμε, γιατί δεν χρειάζεται όλα αυτά, πρέπει να έχουμε πολλή ώρα. Λοιπόν, πρέπει να δούμε λοιπόν το φύλο του γονέα επιδρά σημαντικά στα επίπεδα της συνολικής οικογενειακής ψυχικής ανθεκτικότητας, με τους άντρες γονείς να εμφανίζουν χαμηλότερα επίπεδα σε σχέση με τις γυναίκες. Αποτελεί ένα μικρό ποσοστό, αλλά πρέπει όμως να το υπερτονίσουμε, ότι η γυναίκα μητέρα με παιδί στο φάσμα του αυτισμού φτάνει μέχρι τέλος ακόμη και στην κατάθλιψη, ενώ ο πατέρας γονιός παιδιού σε φάσμα αυτισμού σε ένα πολύ μικρό ποσοστό που φτάνει τα 2,3%, επειδή υπάρχουν μεγαλύτεροι διέξοδοι και διαφυγής έξω, αντιμετωπίζει το θέμα ίσως όχι με περισσότερη στεναρότητα, αλλά με λιγότερο άγχος και με περισσότερη ικανοποίηση ότι κάποια στιγμή μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα με κάποια εξωσυζυγική σχέση. Μπορεί να είναι το ποσοστό μέχρι 2%, αλλά είναι ένα δυνατό ποσοστό το οποίο εμείς το καταγράφουμε. Μπορούμε να προχωρήσουμε σας παρακαλώ. Προχωρήστε. Το θρήσκευμα του γονέα επιδρά στη συνολική οικογενειακή ψυχική ανθεκτικότητα και πρέπει να σας πω, χωρίς να κάνουμε καμία απολύτως σύγκριση, απλά και μόνο τυπικά θα σας το πω, έχουμε δει γονείς μουσουλμάνους που κάλυπταν την ανάγκη τη συναισθηματική μέσω του ημάμι της και έχουμε δει γονείς χριστιανούς, παιδιών στο φάσμα του αυτισμού, να καλύπτουν την ανάγκη τους αυτή προσευχόμενοι στο Θεό και ερχόμενοι σε επαφή είτε με τον παπά της ενορίας, αλλά είτε με τον ψυχολόγο που συνέστηνε η ίδια η Εκκλησία. Και πρέπει να πούμε μια μεγάλη καινοτομία, η δεν λέχθηκε, ότι ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος, δηλαδή ο προκαθήμενος της Εκκλησίας της Ελλάδος, έχει ασχοληθεί έντονα με την αναπηρία, ιδιαίτερα με το διάχυτο αμψιακό φάσμα, ιδρύοντας πολλά κέντρα ημέρας ως εκκλησία, όχι οικοτροφία, κέντρα ημέρας, ακριβώς για ποιο λόγο? Γιατί βλέπουμε το αποτέλεσμα και την ουσία που είναι το παιδί και ο γονιός, αλλά και η εξέλιξη μέσα στην οικογένεια. Να προχωρήσουμε σας παρακαλώ περισσότερο. Το επίπεδο εκπαίδευσης των γονιών σχετίζεται με την κοινωνική υποστήριξη που απολαμβάνουν οι γονείς με παιδί στο φάσμα του αυτισμού. Όσο υψηλότερο το επίπεδο εκπαίδευσης, τόσο μεγαλύτερη η κοινωνική υποστήριξη την οποία έχει. Μιλάμε για τυπική και άτυπη υποστήριξη. Πρέπει να σας πω, επειδή τον αυτισμό, το διάχυτο αμψιακό φάσμα το μελετάμε 30 χρόνια,
Είμαι 32 χρόνια ως επαγγελματίας ψυχικής υγείας. Πρέπει να σας πω ότι στην περίοδο της οικονομικής κρίσης το 2010, γονείς παιδιών με αναπηρία και γονείς παιδιών στο διάχυτο αμψιακό φάσμα είχαν τεράστια προβλήματα. Γιατί? Διότι μειώνονταν σταδιακά από το ΝΕΟΠΗ τότε η δωρεάν επισκέψη στους ψυχολόγους, στους κοινωνικούς λειτουργούς, στους εργασιοθεραπευτές και στους φυσιοθεραπευτές. Άρα βλέπουμε ότι η επίδραση στη διαμόρφωση των επιπέδων του συνολικού άγχους της γονεϊκής λήψης και της λειτουργικής αλληλεπίδρασης γονέα παιδιού και των δυσκολιών του παιδιού συνδέονται με υψηλότερα επίπεδα των πιο πάνω χαρακτηριστικών των οποίων αναφέραμε. Προχωράμε αν θέλετε. Ακόμη περισσότερο. Το ετήσιο οικογενειακό εισόδημα επιδρά σημαντικά στη διαμόρφωση των επιπέδων των μελετώμενων χαρακτηριστικών και εδώ έρχεται η Θάλπος, εδώ η ΜΚΟ και το οικοτροφείο, το έρισμα και καλύπτουν όλα αυτά τα οποία δεν καλύπτονται από την οικογένεια, από την μέριμνα, την κοινοτική και την κοινωνική. Γι' αυτό και είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε. Πρέπει να σας πω ότι η εκπαίδευση και η γνώση είναι αυτή που έρει την προκατάληψη. Σήμερα γίνεται μια ημερίδα ακριβώς για να γνωρίσουμε το διάχυτο αναπτυξιακό φάσμα σε όλες τις εκφάνσεις. Δεν λύνεται όμως σήμερα το ζήτημα. Προχωράμε ακόμη περισσότερο, δίνοντας τη δυνατότητα σε όλους τους τομείς να ενεργήσουν κάτω από διαφορετικά κριτήρια ή κάτω από το πρίσμα ακριβώς της έντονης γνώσης και ενημέρωσης. Προχωράμε σας παρακαλώ. Περισσότερο. Το φύλο του παιδιού με διάγνωση συνδρόμου στο φάσμα του αυτισμού επιδρά σημαντικά μόνο στην οικογενειακή πνευματικότητα, ενώ δηλαδή την εσωτερική διάδραση των γονιών, με γονείς κοριτσιών να βιώνουν μεγαλύτερη οικογενειακή πνευματικότητα σε σχέση με τους γονείς των αγοριών. Το συμπέρασμα είναι πολύ ενδιαφέρον, διότι αφορά σε ενδεχόμενη διαφορετική αντιμετώπιση των αυτιστικών παιδιών από τους γονείς σύμφωνα με το φύλο τους. Γιατί παίζει ρόλο. Βλέπουμε ότι γεννιόνται περισσότερα αγόρια στο φάσμα του αυτισμού και λιγότερα κορίτσια. Άρα πρέπει να είμαστε σύμφωνοι και σίγουροι για αυτά που λέμε, και όταν θα φτάσει η στιγμή του κυρίου Παπα-Νικολάου, που χαίρομαι που τον βλέπω εδώ, γιατί παρακολουθώ το έργο του πάρα πολλά χρόνια, τότε ακριβώς θα σας πει το τρέξιμο που κάνει ένας γονιός, μόνον και μόνον, όχι να ενισχύσει, αλλά να δώσει τη δυνατότητα της ισόνομης και ισότιμης μεταχείρισης μέσα σε μια ευρωπαϊκή κοινωνία που θεωρούμε ότι ζούμε. Έχουν γίνει τεράστια βήματα, αλλά πρέπει να γίνουν άλλα 15.000 βήματα. Αν μου πείτε τι γίνεται με την υπόλοιπη Ευρώπη, είμαστε 1000 χρόνια πίσω. Ζητώ ταπεινά συγγνώμη που σας το λέω. Προχωρούμε ακόμη περισσότερο. Η ηλικία του παιδιού με διάγνωση στο φάσμα σχετίζεται ασθενώς, όχι ιδιαίτερα, με την οικογενειακή συνεκτικότητα και την οικογενειακή πνευματικότητα των γονιών, ενώ δηλαδή με τη συζήτηση, και δεν μπορεί να προβληθεί ως ένα ισχυρό συμπέρασμα της έρευνας. Προχωρούμε. Και βέβαια η ακριβής διάγνωση του συνδρόμου αποτελεί σημαντικό παράγοντα. Γονείς των παιδιών που έχουν διαγνωστεί με εδάφη υψηλής λειτουργικότητας βιώνουν μεγαλύτερη κοινωνική υποστήριξη. Γιατί όμως βιώνουν μεγαλύτερη κοινωνική υποστήριξη? Διότι δεν επιλέγουν οι γονείς την αυτόνομη μονάδα ειδικής αγωγής, πρώτον. Δεύτερον, έχουμε παιδιά και έχουμε νέους ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται στο πανεπιστήμιο με πρώην Asperger, που σταμάτησε με το DSM να λέγεται πλέον αυτισμός και Asperger. Μιλάμε για διάχυτο αναπτυξιακό φάσμα χαμηλής και υψηλής λειτουργικότητας, και πρέπει να το κατανοήσουμε όλοι αυτό. Η υψηλή λειτουργικότητα καμία διαφορά, η χαμηλή λειτουργικότητα καμία οπτική διαφορά. Υπάρχουν διαφορετικές δυσλειτουργίες που όμως αγωνιζόμαστε όλοι μας, με βάση όμως τους γονείς να αλλάξουμε αυτή την πορεία, και βέβαια εμφανίζονται ικανότεροι στην οικογενειακή επικοινωνία και στην επίλυση ιδιαιτέρων προβλημάτων που θεωρούμε ότι υπάρχουν. Πάμε, συνεχίζουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε ότι τα ευρήματα της έρευνας συμφωνούν με το μεγαλύτερο σώμα της βιβλιογραφίας έτσι όπως παρουσιάστηκε. Δεν επιβεβαιώθηκαν
ποσοτικά όλες οι απόψεις μας. Ορισμένοι περιορισμοί επηρέασαν έως ένα βαθμό τα αποτελέσματα, όπως είναι η γεωγραφική κατανομή, η οικογενειακή κατάσταση, η αδυναμία αξιολόγησης παραμέτρων, όπως η κατάθλιψη, η μοναξιά, οι διαπροσωπικές σχέσεις και οι κοινωνικές δεξιότητες των γονέων. Συνεχίζουμε. Και βέβαια, ένα νέο ερευνητικό κενό το οποίο το βλέπουμε είναι η αντιμετώπιση των παιδιών με ΔΑΦ από τους γονείς σε σχέση με το φύλο όχι των γονιών αλλά των παιδιών, και τα ερευνητικά ερωτήματα, οι γονείς παιδιών με ΔΑΦ, τα αυτιστικά αγόρια από τα αυτιστικά κορίτσια. Δηλαδή, τι τελικά συμφωνούμε όσον αφορά την ψυχική ανθεκτικότητα, και αν παρατηρείτε πράγματι διαφοροποίηση στην αντιμετώπιση αυτή, διαπιστώνεται ότι η διαφορά συμπεριφορά του παιδιού και η σοβαρότητα των συμπτωμάτων ή αποτελεί παράγωγο κοινωνικών στερεότυπων ή τελικά αποτελεί ζήτημα στην εκπλήρωση του κοινωνικού τους ρόλους. Θέλω να σας ευχαριστήσω, ιδιαίτερα το Έρισμα και την Θάλπο. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Υφυπουργό Ψυχικής Υγείας για τον αγώνα που κάνει, την Εθνική Επιτροπή Ψυχικής Υγείας που τυχαίνει να είμαι μέλος. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα το ΕΚΠΑ για όλη αυτόν τον τρόπο προσαρμογής που κάνουμε μέσα στην ψυχική υγεία. Πρέπει να ευχαριστήσω τον Αρχιεπίσκοπο Ιερώνυμο για την αδύνατη δυνατότητα που δίνει σε γονείς οι οποίοι πιθανότατα δεν γνωρίζουν ακριβώς το έρισμα και τη θαλπορή που δίνετε εσείς. Και θα κλείσω, αν μου επιτρέπετε, με ένα παράδειγμα που το έζησα πριν 5 χρόνια, όταν κλήθηκα στη Θεσσαλονίκη να αντιμετωπίσω την ψυχική ανθεκτικότητα ενός ζευγαριού που είχαν παιδί με διάχυτο αμψιακό φάσμα, που η μητέρα διαγνώστηκε με καρκίνο και πέθανε σε 2 μήνες. Άρα εμείς έπρεπε να δώσουμε ένα δρόμο, ένα πλάνο, πώς να αντιμετωπίσουν ακριβώς και ποια θα ήταν η δυσκολία του παιδιού με το επόμενο πλάνο, δηλαδή την επόμενη μέρα. Οι γονείς λοιπόν αντιμετωπίζουν δυσκολίες και εμείς καλούμαστε όλοι μας, μηδενός εξαιρουμένου θέσεις, να είμαστε δίπλα τους, όχι από φιλανθρωπία, αλλά από την γνώση ότι αυτό θα έρει την προκατάληψη. Ο καθένας από το δικό του τομέα πρέπει να δώσει το στίγμα του και πρέπει να ενισχύσει αυτό το οποίο οι περισσότεροι διδάσκουμε αλλά δεν το τηρούμε. Πρώτον, το ότι πρέπει να είμαστε δίπλα στους εκπαιδευτικούς που κάνουν μια εξαιρετική δουλειά. Δεύτερον, πρέπει να πείσουμε τους εαυτούς μας ότι πρέπει να φτάσουμε σε έγκαιρη διάγνωση και πρόβλεψη. Και τρίτον, πρέπει να ενισχύσουμε το ερευνητικό κομμάτι στο διάχυτο αμψιακό φάσμα, ώστε να φτάσουμε στη γενεσιουργό αιτία. Σας ευχαριστώ πολύ.